κάποιος δεν έχει ξανάρθει, εδώ είναι η χώρα της Τίνου. Πίσω από αυτό που βλέπετε κρύβεται ένας παράδεισος στο νησί. Πέρυσι στην ομάδα, εγώ είμαι 4 χρόνια στην ομάδα της Μαρακιάς, από πέρυσι είναι και ο Μιχάλης μαζί μας, ένας σπουδαίος συνεργάτης και για μένα ένας από τους πιο ταλαντούχους νέους σεφ. Ο Μιχάλης είναι πραγματικά μια μαγειρική ιδιοφυΐα και τα επόμενα χρόνια νομίζω ότι κάνει με τον Νικόλα. Νικόλας είναι αυτός σεφ. Τα παιδιά όλα. Νικόλα τα παιδιά. Ο Κωνσταντίνος είναι ο β' μαθημάκια που κάνει τα πλέγνα, τα πιθανό της μαθέτων. Τα κάνει, τα κάνει. Αλλά παιδιά θα δείτε. Μόνο στην Τίνο μπορεί κανείς να τις βρει αυτές. Είναι προφανώς κάποια τοπική μετάλλαξη, εγκυνάραση, να το πω κάπως έτσι, εν πάση περιπτώσει, και ευδοκιμούν. Είναι πολύ λίγοι οι οποίοι κάνουν αυτή την καλλιέργεια, γιατί ακριβώς είναι δύσκολη. Επίσης, εκτός από δύσκολη, δεν είναι και τόσο παραγωγική όσο η ήμερη. Στην ήμερη αγκινάρα μπορεί, αν την περιφύγεται κανείς, η ζωή μου είναι εδώ μέσα. Όλα μου τα χρόνια εδώ. Δεν τα παρατώ. Χωρίς μαλκούρα δεν κάνω τίποτα. Να τα τσάπα. Εγώ δεν μπορώ να κάνω. Πιο μπροστά από μένα για την άρα η άγρια, για να έχει επιτυχία, να βρέχει και να νεπουτήσεις. Πάνε 15 στρέμματα, αγοράστηκε το 12 και εκτέθηκε λίγα χρόνια αργότερα με την δουλειά Σέρκο. Εδώ και 5 χρόνια έχουμε αγοράσει 120 στρέμματα, εδώ δίπλα, σου έδειχνα. Ναι, τα ίδια με τα παιδιά. Φυτέψαμε 40 στρέμματα. Έρευνα, πήγαμε στη βιβλιοθήκη εδώ της Τίνου και ψάξαμε όσο μπορούσαμε να βρούμε παλιές αναφορές. Εμείς εδώ έχουμε ένα ιδιαίτερο τερουάρ και πρέπει η παραγωγή μας να είναι μετρημένη. Με τα στρέμματα που έχουν θα μπορούσαν να βγάζουν 40.000 φιάλες κρασί. Δεν βγάζουν όμως 40.000, προς τιμή τους βγάζουν 10.000 φιάλες κρασί.
2013, όπου έγινε η φύτευση του αμπελώνα. Ξεριζώθηκαν οι τοπικές ποικιλίες και φυτεύτηκαν 4 νέες, ασύρτικο μονεβασιά οι λευκές, μαυροθύρικο, μαυροδράγωνο οι ερυθρές. Ασύρτικο και μαυροδράγωνο προέρχονται από Σαντορίνη, η μονεβασιά από τη μονεβασιά και από την Βάρο, και το μαυροθύρικο, η κανονική του ονομασία είναι μαυροθύρικο. Προέρχεται από τη Σύρτη από Κίμωρο, πολύ ιδιαίτερη ποικιλία, ξεχασμένη, αφανής. Και είναι ο άνθρωπος για τον οποίο σας έλεγα οφείλουμε ότι το καρύκι υπάρχει. Αναστήθηκε υπάρχει, γιατί δεν θα υπήρχε. Πήξαμε τον γάλα, έπιξε, το στράγγιξα λιγάκι, όχι πάρα πολύ, και μετά έβαλα αλάτι και το έχω να στραγγίσει εκεί. Για βγάζει τον... Θα δοκιμάσετε, εντάξει. Αυτό είναι το μαλαχμονί. Καλόφωνα. Κυρία Κέλλα, να πάρω λίγο αυτό. Εγώ σας έφερα και πυρούνια και είπα να πάτε. Και όσο πρέπει. Είμαι από Θεσσαλονίκη εγώ, οπότε και όσο πρέπει. Να σας δείξουμε πώς κατά κάποιο τρόπο η Μαραθιά προσπαθεί και επιτυχάνει μέχρι ένα βαθμό. Η προσπάθεια είναι συνεχής, δεν σταματάει, να παντρέψει τη φιλοσοφία που ανέκαθεν είχε το νησί της παραγωγής. Μερικές φορές νομίζουμε ότι θα αλλάξει το σύμπαν, ο κόσμος κτλ. Παίρνουμε μία ανάσα και λέμε αντίο. Φεύγουμε και αλλάζει η ζωή μας, παιδιά. Για μένα είναι πολύ σπουδαίο παράδειγμα αυτό. Λοιπόν, να σας καλωσορίσουμε επίσημα. Θα κάνουμε 3 δείπνα. Τα 2 πρώτα δείπνα τα οποία είναι σήμερα και αύριο θα είναι έτσι λίγο πιο απαλά, λίγο πιο comfort, έτσι να γνωριστούμε μεταξύ μας. Ο τρίτος δείπνος θα είναι ένα έτσι μενού πολύ ωραία, καλωστημένο με τοπικά έτσι, κρασιά που τα έχουμε φτιάξει εδώ ομαδικώς για να υπάρχει το σωστό pairing και το σωστή έτσι, παρουσίαση. Άρα έτσι να κάνουμε έτσι μαζί, να γνωριστούμε, να πούμε 5 κουβέντες, έτσι σαν πρώτη μέρα.
είναι μετριόφρονη. Την κάνει πολύ σοβαρά. Και ο Σονούπο θα την κάνει και σοβαρότερα. Το παν είναι να σ' αρέσει αυτό που κάνεις. Αυτός είναι μεθοδικός. Εγώ τον αγαπώ, είναι πολύ καλό παιδί, πάρα πολύ. Και είναι μεθοδικός. Θα βάλει κάτι στο μυαλό του. Ο στόχος είναι αυτός. Ό,τι αφορά την Αγκινάρα, ξεκίνησα αυτή την προσπάθεια εδώ και 2 χρόνια με πάθος, γιατί πιστεύω ότι μόνο με πάθος μπορεί να πετύχεις όπως αυτό. Μετά θα κάνουμε το διαστικό πάτρεμα, το συγκριτικό τεστ. Εγώ λέω να πιάσουμε μαζί όλοι, να κάνουμε, είναι ωραίο, να είναι διαδραστικό δηλαδή. Να είναι ωραίο. Γιατί ούτως ή άλλως και οι Παρασκευές που θα κάνουμε σήμερα είναι οι 2 συνταγές είναι κάποια που θα φάμε, ας πούμε. Πάμε μέσα, αν να χωριστούμε τα κόστα. Χθες είχαμε 15 άτομα τραπέζι, Γιώργο, το βράδυ. Μας βγήκε η ψυχή. Άστα, και ήταν κάτι περίεργοι. Άντε, αλήθεια. Είναι να μην σου κάτσουν αυτοί. Είναι... Θα συναντήσουμε το φίλο μας τον Μάρκο τον Παλαμάρη, ο οποίος είναι συναγωνιστής στην Κινσέπ μας στον Πατήκι και έχει εδώ δραστηριοποιείται επαγγελματικά με ένα πάρα πολύ ωραίο βιωματική δραστηριότητα, την οποία την ονομάζει Soul of Tinos. Θα καταλάβετε όταν το δείτε. Ελάτε.
Αλλά μπορεί να πει στους νέες, γιατί το έχω δοκιμάσει και δεν υπάρχει τίποτα. Άμα τρως κιόλας. Υγεία. Τίποτα άλλο, μόνο υγεία. Λοιπόν. Πήγαμε τις προάλλες, πού είναι ο Μαρίνος? Στο Ντουάρε, τον Μάρκο, τον ξάδερφό μου, και είχε γονοκεφαλή, φίλε, εκεί ήμασταν με ένα παρεάκι, έτσι. Και του λέω, έχεις κάνει λειτουργία τώρα. Το ξαναφτιάξω, ρε εσύ. Και ξέρεις, άμα συνδεθείς με αυτό, ό,τι και να κάνει όλες, ό,τι και να στήσει, πάντα θα σε πει μπροστά. Πάντα. Γιατί υπάρχει ανταγωνισμός σε όλα τα επαγγέλματα. Έτσι, πάντα θα σε πει, ξέρεις τι, γιατί ο άλλος θα το δει από σένα, ξέρεις, μπορεί να εμπνευστεί, δεν είναι βίωμά του. Ναι. Είναι διαφορετικό το βίωμα από το να σε μάθω εγώ κάτι. Γι' αυτό και το σχολείο αποτυγχάνει στη δουλειά του. Στα παιδιά. Κατάλαβες. Δεν του κάνει βίωμα. Τέλεια. Πάμε τώρα να κάνουμε το κλείσιμό μας, δεν θέλεις? Τέλεια. Τρομερή εμπειρία και θεωρώ ότι καθαρίστηκε ο μύθος στο ότι το ψάρι, το καλύτερο ψάρι είναι το φρέσκο. Μοναδική εμπειρία, απίστευτοι άνθρωποι, ευχαριστούμε πολύ. Σιγά σιγά, το σεμινάριο ήταν καταπληκτικό, δεν έχω λόγια, φοβερή εμπειρία, παιδιά ήταν όλα καταπληκτικά. Αλλά μέχρι εκεί. Αλλά φέρτε μου και έναν καφέ. Ένα καφέ να πιω, δηλαδή. Ανοίξει λίγο το μάτι. Ήδη με το που είδαμε την ανακοίνωση, περιμέναμε ότι θα ήταν κάτι μοναδικό, αλλά αυτό ήταν πέρα των προσδοκιών. Λοιπόν, εγώ ξέρω προσωπικά ότι οι τόποι είναι οι ανθρώποι τους. Αλλά αυτό το αγκάλιασμα και αυτή η φιλοξενία που νιώσαμε έκανε αυτή την εμπειρία ακόμα μοναδική. Είναι κάτι που δεν θα ξεχάσουμε. Ζήσαμε απίστευτες εμπειρίες με απίστευτους ανθρώπους και συναδέλφους που βρεθήκαμε εδώ και γίναμε παρέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά που μας δώσαν την ευκαιρία να γίνουμε μια αγκαλιά μαγειρική και να το ζήσουμε όμορφα. Φοβερό ταξίδι, γευστικό, περί ιστορίας, καινούργιοι άνθρωποι, καινούργιοι χαρακτήρες, καινούργιες εμπειρίες. Μαρίνος μοναδικός, Μιχάλης Μάρθας ένας, Ευρυπίδης, μια ιστορία. Ευελπιστούμε να συνεχίσουμε. Η απόλυτη επιτυχία. Υπάρχουν κουβέντες να το περιγράψεις. Οι άνθρωποι κυρίως που βρίσκονται εδώ είναι απίστευτο, οι γνωριμίες, οι εμπειρίες που έχουν να μοιραστούν μαζί σου, οι ιδέες, το mindset και τα κεφάλια, τα μυαλά που το δημιουργήσαν αυτό είναι εξαιρετικά να μπορείς να ξεκλειδώσεις λίγο τον τρόπο που δουλεύουν. Αυτό. Τα είπε και... Αν τα είπε, ναι. Ήταν όλα φανταστικά. Ήταν μια πολύ καινούργια εμπειρία με πάρα πολύ γνώση. Οι άνθρωποι ήταν όλοι υπέροχοι και αυτοί που γνωρίσαμε εδώ και τα παιδιά που το έχουν δημιουργήσει όλο αυτό. Τι να πω, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη την εμπειρία και για όλη τη φιλοξενία αυτή που βιώσαμε. Τρομερή εμπειρία. Ευχαριστούμε τα παιδιά και τα τρία, ήταν υπέροχα. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία, τη μαγειρική εμπειρία και ελπίζουμε κάποια μέρα να αξιωθούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο και εμείς παρόμοιο. Η γνώση, φιλοξενία, την ποιότητα. Κάτω. Πάμε με χιούμορ, με χιούμορ. Ναι, μίλα. Εσύ είσαι τώρα, μην με κοιτάς. Τι έκανα. Τι είναι. Πες μας μια τάκα για το σεμινάριο. Ωραία περάσαμε. Νατάσα ακούω. Ότι πεις θα χρησιμοποιηθεί έναν κύριε Λέισον. Τι παιδί. Αλευτικό το έκοψα μετά. Μην το κόψεις, το μάτι. Εντάξει! Μπράβο παιδί μου! Τι είναι, μίλησε μου, μίλα! Είναι πρωί ακόμα, ναι.
Είναι πρωί ακόμα. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί, είναι πρωί ακόμα. Θα φύγετε και θα μας λείψετε. Θα δουλεύω. Πάμε. Όχι έτσι. Αυτό δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Θα φύγετε και θα μας λείψετε. Όλο το καλοκαίρι θα δουλεύουμε και εσάς θα σκεφτόμαστε. Θα ξανάρθουμε το Σεπτέμβριο. Ηρεμήσουμε, πού θα πάει. Ποιος? Το παλικάρι. Τον ξεχάσαμε. Ξέρω εγώ πού πάει. Σε ξεχάσανε, επίτηδες το κάνει να ξέρει. Επίτηδες, λέει να του κάνω... Τα πεθανήκαμε που ήρθατε στο χωριό. Για να σας μετρήσω, μην χαθεί κανένα. Έχω το σερβιτόρο, του λέω έλα, του λέω πες μου που είναι, του λέω κρυμμένη. Τι έχει γίνει. Τσάδα την έψαξε. Στα αλήθεια φύγανε μου, μπήκα στα αυτοκίνητα. Του λέω Νίκο, του λέω το έχεις οργανώσει. Κάπου είναι, του λέω το πέρα. Και μου λέει όχι ρε, μου λέει αλήθεια σου, λέω το έχουν φύγει. Του λέω κάτσε θα τον πάρω τηλέφωνο. Παίρνω τηλέφωνο, Ευρυπίδη μου, του λέω έλα, του λέω πού είστε. Ποιος είναι, εγώ είμαι, του λέω. Όνα σου, έρχομαι, κλείσε. Εντάξει. Γίνεται οργασμός εργασιών της